Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Δηλώσεις για την επιτυχία που σημείωσε η χώρα μας στο θέμα της χρηματοδότησης των μεσογειακών ολοκληρωμένων προγραμμάτων από το Συμβούλιο Κορυφής έκανε σήμερα ο Πρωθυπουργός Ανδρέας Παπανδρέου. Να θυμίσουμε ότι χθες ο Πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας Κωνσταντίνος Μητσοτάκης είχε χαρακτηρίσει ήττα της Ελλάδας την απόφαση του Συμβουλίου και είχε υποστηρίξει ότι η χώρα μας θα έπαιρνε μόνον 800 εκατομμύρια ευρωπαϊκές λογιστικές μονάδες. Γνωρίζω, είπε ο Πρωθυπουργός, ότι ο κύριος Μητσοτάκης δεν έχει βέβαια γνώση των κοινοτικών πραγμάτων. Ήλπιζε ότι τουλάχιστον κατήχε τους απλούς κανόνες της αριθμητικής. Για να υποβοηθήσω τη σκέψη του, αλλά ταυτόχρονα να πληροφορήσω το λαό για το διπλωματικό θρίαμβο της Ελλάδας, παραθέτω τις εξής παρατηρήσεις. Πρώτον, για την χρηματοδότηση των μεσογειακών προγραμμάτων στις τρεις χώρες, η συμφωνία προβλέπει 1,6 δισεκατομμύρια ευρωπαϊκές λογιστικές μονάδες μέσω ειδικής γραμμής προϋπολογισμού, 2,5 δισεκατομμύρια ευρωπαϊκές λογιστικές μονάδες από τα διαρθρωτικά τομεία, 2,5 δισεκατομμύρια ευρωπαϊκές λογιστικές μονάδες μέσω δανείων και πρέπει να υπογραμμιστεί ακόμη, είπε ο Πρωθυπουργός, ότι το συνολικό ποσό πρόσθετης χρηματοδότησης για τις τρεις χώρες υπερδιπλασιάζεται σε σχέση με τις προτάσεις Delors από 2 δισεκατομμύρια σε 4,1 δισεκατομμύρια ευρωπαϊκές λογιστικές μονάδες. Στις προτάσεις Delors, η πρόσθετη χρηματοδότηση περιοριζόταν στο ποσό που θα διετίθεται μέσω της ειδικής γραμμής του προϋπολογισμού. Στη συμφωνία των Βρυξελών, πέρα από τα 1,6 δισεκατομμύρια ευρωπαϊκές λογιστικές μονάδες μέσω της ειδικής γραμμής του προϋπολογισμού, προσδιορίζεται και το ποσό.